Σύντομη, ευχαριστώ για τον χρόνο και θα διαβάσω ένα διαφορετικό όρκο από αυτό που υπάρχει και διαβάζει κάθε φορά. Και είναι ο εξής. Ορκίζομαι στη τιμή και τη συνείδησή μου ότι από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου θα υπηρετήσω με όλες μου τις δυνάμεις και με ανιδιοτέλεια τα δικαιώματα των κατοίκων του Δήμου Κεσαριανής, ανεξάρτητα από φύλο, εθνικότητα, θρήσκευμα, καταγωγή, σεξουαλικό προσανατολισμό. Δεσμεύομαι να αναδείξω μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο τα προβλήματα των λαϊκών ανθρώπων και της νεολαίας της πόλης, ότι θα υποστηρίξω τις διεκδικήσεις τους για μια πόλη και μια ζωή που μας αξίζει. Θα αγωνιστώ για μια πραγματική λαϊκή αυτοδιοίκηση, όπου θα αποφασίζουν για τη ζωή τους και το μέλλον τους οι ίδιοι οι πολίτες. Ενάντια στις αντιλαϊκές πολιτικές των κυβερνήσεων, των περιφερειών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενάντια στο Δήμο επιχείρηση, την υποβάθμιση, την ιδιωτικοποίηση των κοινωνικών υπηρεσιών, την εμπαραγματοποίηση της πόλης και την καταστροφή του περιβάλλοντος. Επίσης, νομίζω ότι είναι όριμο όσο ποτέ, αυτή ήταν η δική μου δήλωση, να υπάρξει απόλυτος διαχωρισμός του κράτους από την Εκκλησία και ο καθένας να ασχολείται με τα του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας σήμερα.